Hey guys, Γιώργος εδώ και σήμερα θα... Ναι, τι θα κάνουμε. Ναι, είπαμε θα φτιάξουμε το Q&A, το πρώτο Q&A μάλλον. Έλα ρε Παιδιά, Καραμήτρο, τι μας είπες? είπες? Ερωτήσεις και για πρώτο Q&A είναι νομίζω μια χαρά για πρώτο βίντεο. Λοιπόν, η ώρα είναι 10 και 45, δεν ξέρω αν μπορείτε να Τι μας δείτε. νοιάζει η ώρα βρε Είναι Καρμύρη? και πάμε στις ερωτήσεις σας. Κοίτα να καθυστερημένο. Λοιπόν, περιμένετε. Θέλα, πρώτη περιμένουμε ερώτηση. κιόλας. Δεν φταίει. Από το Μεκλαρίνο Κάσα. Πώς σου ήρθε η ιδέα να φτιάξεις κανάλι? Κάτσε να σου πω τώρα. Λοιπόν, εγώ με το YouTube ασχολούμαι πολύ καιρό, ξέρω εγώ. Βλέπω βίντεο, ξέρετε. Ήθελα πάντα να φτιάξω ένα κανάλι. Και μου ήρθε η ιδέα τώρα να φτιάξω ένα κανάλι, έτσι μου ήρθε η ρέντα, ρε φίλε, να δώσω ενέργεια. Αυτό ακριβώς το πράγμα. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Διονύσης Χ. Τι θα ήθελες να κάνεις όταν μεγαλώσεις? Καταρχάς, θα ήθελα να σπουδάσω και να γίνω μηχανικός, γιατί αυτό το επάγγελμα θέλω να γίνω. Κατά δεύτερον, θα ήθελα να περνάω καλά με τους φίλους μου. Αυτός είναι ο σκοπός μου. Και να βρω μια καλή δουλειά. Και να κάνω μια οικογένεια. Αυτό. Τίποτα παραπάνω. Πάμε στην επόμενη ερώτηση από τον Βασίλη Στεφανή. Έλα ρε μπρο. Ποια είναι η αγαπημένη σου μηχανή? Τώρα κάνεις πως δεν ξέρεις, Έλα να σου πω, δεν ξέρεις και καλά. XT ρε, Yamaha XT. Λοιπόν, επόμενη ερώτηση από τον Παντελή Κότσκα. Γιατί αποφάσισες να ασχοληθείς με το YouTube? Αυτή είναι η ίδια ερώτηση με το Διονύση. Αλλά τέλος πάντων. Αποφάσισα να ασχοληθώ γιατί έχω πολλές ιδέες να σας δείξω και δεν θέλω να τις κάνω μόνο εγώ. So είπα να φτιάξω αυτό το κανάλι για να κάνω ό,τι μπορώ για να σας δείχνω κι εγώ ιδέες. Αυτό. Λοιπόν, πάμε στην επόμενη ερώτηση από τον Ιωσήφ Λαζαρίδη. Πώς αποφάσισες να φτιάξεις κανάλι στο YouTube? Ο λόγος. Ο λόγος είναι... Καθόμουν, ξέρω εγώ, και έβλεπα βίντεο. Και όπως είπα και πριν, μου ήρθε μια αναλαμπή να φτιάξω κι εγώ ένα κανάλι, ρε φίλε, να δείξω τις ιδέες μου στον κόσμο και άμα του αρέσει του κόσμου να το συνεχίσω. Θα δω και το κανάλι. Λοιπόν, επόμενη ερώτηση από τον Χρήστο Μπουρντένη. Δούκας ή XT? Αν με το Δούκας εννοείς Ducati, τη μηχανή, XT. XT θα διαλέγω. Λοιπόν, Γαλάτης Ξιδάκης. Ποιος είναι ο αγαπημένος σου character σε οποιοδήποτε game και γιατί? Λοιπόν, ξέρεις για ποιο game μιλάω? Για το LOL, θα πω. Είναι ο Aurelion Sol, καινούριος παίκτης, τσεκάρετε τον. Πολύ γαμάτος, έχει καλές κινήσεις, σκάει πολύ, αυτό, νιωθώ. Ερμάντ Λέση. Γιατί φτιάχνεις Q&A βίντεο ενώ έχεις πολύ λίγους sub? Να σου πω τώρα. Το πρώτο βίντεο ήθελα να είναι σχολιασμού, όπως και έβαλα, τσεκάρετε το. Μετά ήθελα να βάλω Q&A. Δεν έχει σχέση τα subs, αλλά έχει σχέση η διάθεση που έχει ο κόσμος για να σου δώσει ερωτήσεις για να κάνεις το Q&A. Κατάλαβες, Ερμάντ? Ωραία. Παντελής Κότσκας πάλι. Z ή Krypton X? Τώρα είναι λίγο δίλημα, αλλά θα σου πω εγώ ζετάκι. Άνετα, Z. Ωραία. Τζούλιο Μπανούση. Κόλλα ή πέψη? Χαχαχα. Κοκακόλα και βέβαια, ρε, τι πέψη? Ποιος πίνει πέψη, ρε? Λοιπόν. Γιώργο Σαρούτσι. Πόσες φορές τραβάς μαλακία την ημέρα? Και πήγαινε καλά, ρε φίλε, αυτό το Q&A. Είπα και εγώ δεν θα έχει ένα μαλάκα εδώ πέρα να μας τα πήξει. Λοιπόν, Γιώργο, φίλε μου, δεν ξέρω, αλλά το βράδυ που θα πάω στη μάνα σου, θα της πω να της μετράει. Εντάξει, ευχαριστημένος, μπράβο. Μάρκος Μύκονος, XT παπί. Ρε Μάρκο και εσύ, αφού ξέρεις, XT. Αναλόγως, XT βέβαια. Κυριάκος Τσάκαλος. Εάν έπρεπε να φύγεις από τη Μύκονο, πού θα πήγαινες και γιατί? Θα ήθελα να πάω στην Αθήνα, γιατί έχω πάει κιόλας στην Αθήνα, 4 χρόνια ήμουνα, γιατί εκεί έχει πιο πολύ, ρε φίλε, πιο πολύ επικοινωνία, έχει πιο πολλά μαγαζιά, έχει πιο πολλά... να σου το πω με λίγα λόγια, εκεί κάνουν αγώνες dragster με μηχανάκια, τι θες τώρα? Λοιπόν, Γιάννης Ηλιόπουλος.
YouTuber, τσεκάρετε τον, θα βάλω το όνομα του από κάτω στο description, πολύ καλός YouTuber. Πώς σου ήρθε η ιδέα να ξεκινήσει το YouTube? Τι να σου πω τώρα και εσένα, τα ίδια με τους άλλους σου πω. Καθόμουν ρε φίλε και σκεφτόμουν. Σκεφτόμουν πολύ καιρό αυτό το κανάλι. Στην αρχή είχα ένα gaming που δεν πήγε καλά, γι' αυτό το διέγραψα πριν 2 χρόνια. Τώρα θέλω να συνεχίσω να έχω Q&A βίντεο, vlogs, gaming και ιδέες. Και έχω και άλλες ιδέες, θα μου λέτε και στο Facebook. Δημήτρης Κατρατζόπουλος. Ρεάλ Μπάρτσα. Ρεάλ. Κώστας Κωνσταντίνος Φλόρος. Βλέπεις 2J. Όλοι βλέπουν 2J ρε φίλε. Εγώ δεν βλέπω 2J. Από το 2J παίρνω τις ιδέες μου και από το Μάνο. Από κανέναν άλλο. Δημήτρης Μπαλάσκας. Βυζιά ή Κόλο? Καλή ερώτηση. Πολύ καλή ερώτηση. Κόλο. Γιατί άμα έχεις μία με μέτρια βυζιά και μεγάλο κόλλο είναι καλύτερα από το να έχεις μία με στουπί κόλλο και μεγάλα βυζιά. Δεν λέει. Γιάννης Στέλιος Δαχτυλίδης. Έλα ρε μπρο και εσύ. Ποια εξάτμιση θα διάλεγες για τη μηχανή σου και γιατί? Ωραία ερώτηση. Η τελευταία αλλά είναι καλή. Θα διάλεγα για παπί. Θα διάλεγα Raised Carbon. Πολύ γαμάτη εξάτμιση. Raised Carbon. Σε όλα τα μηχανάκια πάει. Γαμάτη εξάτμιση. Αλλιώς για μηχανή μεγάλου κυβισμού θα διάλεγα Tech Race. Tech Race είναι πολύ γαμάτη. Αυτό. Λοιπόν, ευχαριστώ σε όσους ασχοληθήκαν με το Q&A και μου στείλαν ερωτήσεις. Το επόμενο βίντεο θα είναι Would You Rather ή Would You Rather θα είναι ή σχολιασμός. Θα σας πω πληροφορίες στο Facebook. Λοιπόν, αυτά είχα να πω παιδιά. Τσεκάρετε και το καινούριο μου κανάλι Santos Vlogs, θα βάλω από κάτω όνομα. Όλες τις πληροφορίες μου Facebook, Twitter και αυτά. Λοιπόν, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια!